Στο θέμα των ημερών τώρα, κυρίες και κύριοι, συνεχίζονται οι έρευνες της αστυνομίας για τη σύλληψη των συνεργών του 23χρονου βασικού υπόπτου για την δολοφονία του 19χρονου Άλκη Καμπανού στη Θεσσαλονίκη και με εφόδους στους συνδέσμους ομάδων της Αθήνας. Όπως θα δείτε, συγκλονίζει με τα λόγια της η γιαγιά του 19χρονου Άλκη Καμπανού, που εύχεται να μην ζήσει άλλη μάνα τέτοιο κακό. Μαχαίρια, ψαλίδια, λωστοί, σιδερογροθιές και μεγάλα κομμάτια πέτρας που είναι ενδυνάμει φωνικά όπλα εντόπισαν οι αστυνομικοί σε συνδέσμους οπαδών στη Θεσσαλονίκη μετά από ευρεία επιχείρηση. Με συντονισμένη επιχείρηση, οι αστυνομικοί της ασφάλειας με τη συνδρομή ανδρών των ΜΑΤ ερεύνησαν 13 χώρους σε όλη την πόλη και συνέλαβαν ένα 43χρονο και ένα 36χρονο. Από τις 3 το μεσημέρι είναι σε εξέλιξη η επιχείρηση της αστυνομίας εδώ στην οδό Παπαφή, στο σύνδεσμο του ΠΑΟΚ. Ταυτόχρονα γίνονται επιχειρήσεις σε συνδέσμους στον Εύωσμο, στους Αμπελόκηπους, στην Ανατολική Θεσσαλονίκη αλλά και στο γήπεδο του ΠΑΟΚ. Όλα τα ευρήματα έχουν μεταφερθεί στα εγκληματολογικά εργαστήρια σε μια προσπάθεια εντοπισμού δακτυλικών αποτυπωμάτων από άτομα που είχαν πρόσβαση στα οπλοστάσια των συνδέσμων. Για την εμπλοκή του σε σύνδεσμο οπαδών και το οπλοστάσιο το οποίο βρέθηκε στο χώρο, ο 23χρονος κατηγορούμενος για την δολοφονία του Άλκη Καμπανού καταδικάστηκε σε ποινή φυλάκισης 4 ετών. Είχα πρόσβαση στο χώρο, ναι. Ένας μεγάλος ήταν στο χώρο και τα πήρα και εγώ τα κλειδιά. Δεν ξέρω ποιοι άλλοι μπαίνανε στο χώρο. Με κάτι γνωστούς πηγαίναμε, δεν ξέρω ποιος άλλος έχει κλειδιά. Δεν έχω ιδέα, ούτε μέλος ήμουν. Μια μέρα απλώς έτυχε και πήρα τα κλειδιά. Δεν έχω σχέση με τίποτα. Στο βίντεο ντοκουμέντο από την δολοφονική επίθεση στον άτυχο Άλκη Καμπανό, είναι ξεκάθαρο πως οι δράστες έχουν βγει για φωνικό σαφάρι στους δρόμους του Χαριλάου. Είναι τόσο αποφασισμένοι μάλιστα που ακινητοποιούν τα δύο αυτοκίνητα με τα οποία έφτασαν στο σημείο στη μέση του δρόμου. Αφού μαχαιρώνουν θανάσιμο τον 19χρονο και τραυματίζουν τους δύο φίλους του, τρέχουν για να απομακρυνθούν. Τα λόγια της γιαγιάς του άτυχου φοιτητή δείχνουν το μεγαλείο ψυχής της οικογένειάς του. Είναι να μην γίνει άλλο κακό και καμιά μάνα να μην δει αυτό το πλήγμα. Να μην δεχτεί καμία μάνα αυτό το πράγμα. Να είναι το τελευταίο το παιδί με αυτό να ησυχάσει ο κόσμος. Οι συνεργοί του κατηγορούμενου 23χρονου αναζητούνται μεταξύ σημασμένων, όπως ήταν και ο ίδιος ατόμων, για οπαδικές επιθέσεις. Χωρίς να αποκλείεται κάποια από τα άτομα που συμμετείχαν στη δολοφονία να είχαν λάβει τη μοιραία για τη ζωή του 19χρονου νύχτα, το βάπτισμα του πυρός. Αστυνομικές πηγές εκτιμούν πως ακόμη και εντός της ημέρας αναμένεται να υπάρξουν εξελίξεις και νέες συλλήψεις για την υπόθεση που έχει συγκλονίσει την κοινή γνώμη. Κυρίες και κύριοι, στον εισαγγελέα έχουν οδηγηθεί και οι δύο συλληφθέντες από την επιχείρηση της αστυνομίας στα γραφεία των συνδέσμων της Θεσσαλονίκης. Πάμε λοιπόν στα δικαστήρια και τον Χρήστο Χατζημίση για να τα δούμε όλα αναλυτικά. Χρήστο. Οι δύο συλληφθέντες παραπέθηκαν πριν από λίγο στο αυτόφορο και τελικά πήραν αναβολή για Δευτέρα και Παρασκευή. Την ερχόμενη Παρασκευή αντίστοιχα. Να σας πω ότι είναι οι δύο συλληφθέντες από την μεγάλη χθεσινή επιχείρηση που έγινε σε 13 συνδέσμους της πόλης και των τριών ομάδων, όπου βρέθηκαν διάφορα αντικείμενα τα οποία είναι ικανά να προκαλέσουν σωματική βλάβη σύμφωνα με την αστυνομία. Τώρα κατηγορούνται για παράβαση του νόμου περί όπλων, κατοχή αντικειμένων που μπορούν να προκαλέσουν σωματικές βλάβες και λειτουργία λέσχης φυλάθλων χωρίς άδεια κατά περίπτωση, ενώ να σας πω ότι σχηματίστηκαν δύο διαφορετικές δικογραφίες. Επίσης, η εισαγγελία κάλεσε εδώ τους εκπροσώπους των ομάδων και των τριών ομάδων προκειμένου για να διαλευκάνουν την υπόθεση, αλλά και να σταματήσει αυτός ο κύκλος βίας και μάλιστα λόγω και του επικείμενου ντέρμπι στην πόλη. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Χρήστο Χατζημίση.